Το συγκεκριμένο λόγο για τον οποίο υπάρχει το σημερινό κάλεσμα θα ακολουθήσει μετά το σύνολο των συνταγματικών φορέων ο Δήμαρχος Λέσβου και αυτός ο συνεργατής και μετά θα περάσουμε στην δεύτερη, όλα αυτά θα λυθούν να είναι αρκετά συζήτηση και ημερομηνίες. Κατόρθωσε επίσης να μετατρέψει για άλλους μειονέκτημα της νησιωτικότητας και της πολυδιάσπασης σε παράδειγμα καλής πρακτικής αποκεντρωμένης λειτουργίας με τη χρήση νέων τεχνολογιών της πληροφορικής και των επικοινωνιών, ενώ συνέβαλε ουσιαστικά και αυτό αφορά και το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, στην αυθαίρετη συγχώνευση ιδρυμάτων και πανεπιστημιακών μονάδων, όχι στη διάλυση των τμήματων ως βασικών ακαδημαϊκών μονάδων και στη μετατροπή τους σε απλούς μηχανισμούς διδασκαλίας, καθώς και στην αποσύνδεση τμήματος και επιστήμης, ναι στη συζήτηση εντός του Πανεπιστημίου σχετικά με τις διεπιστημονικότητες, συνδυασκαλίες και επιστημονικές συνεργασίες, όχι στο συνδυασμό μείωση των βαθμίδων εξέλιξης και διατήρηση των επισφαλών μορφών εργασίας στους διδάσκοντες, ναι στη σταθερή και μόνιμη εργασία όλων των πανεπιστημιακών, όχι στην κατάργηση των πτυχίων και στην υποκατάστασή τους. Ότι κατά τα ιδρύματα αυτά έχει φτάσει στο προχώρητο και επιχειρεί να δώσει λύσεις. Όλοι μας βέβαια θυμόμαστε ότι προ λίγων ετών ο ίδιος ο Πρωθυπουργός μας είχε διατελέσει επί σειρά ετών Υπουργός Παιδείας και επί θητείας του τουλάχιστον δεν είχε αναφερθεί κάποιος παρόμοιος προβληματισμός που βρίσκεται σήμερα στο στόχαστρο. Στο στόχαστρο μιας επίθεσης ολομέτωπης που δεν περιορίζεται μόνο στην βίαιη και αυταρχική απόπειρα κατάργησης κάθε έννοιας αυτοδιοίκησης, ούτε απλώς στην προσπάθεια εισαγωγής αγοραίων προτύπων από τον κόσμο των επιχειρήσεων. Αποτυπώνεται και στην επέλαση της εργασιακής επισφάλειας και τις εκτεταμένες περικοπές σε πιστώσεις και προσωπικό. Αρκεί να δούμε λίγο την εικόνα που διαμορφώνεται ως προς το προσωπικό των ΑΕ τα επόμενα χρόνια. Οι περισσότεροι ήταν προσλαμβανόμενοι πριν το προεδρικό διάταγμα του Παυλόπουλου. Τι σημαίνει αυτό? Με τους συναδέλφους που έγιναν μόνιμοι το 2005 δεν μας χωρίζαν παρά κάποιοι μήνες διαφορά. Κάποιοι βρέθηκαν να είναι αορίστου και κάποιοι βρέθηκαν να είναι είτε στον δρόμο χωρίς δουλειά, είτε να προσπαθούν πάλι να... Τα προτινόμενα δηλαδή στο Υπουργείο, παρακολουθούμε να διαμορφώνεται μια τριτοβάθμια εκπαίδευση, τακτική, σταδιακά ιδιωτικοποιούμενη, που στηρίζει όλο και περισσότερο τον ακαδημαϊκό της χαρακτήρα. Δημιουργείται δηλαδή ένα πανεπιστήμιο που δεν θα είναι πια ένα κέντρο γνώσης, ιδεών και ήθους, αυτά ίσως είναι αντιεμπορικά στοιχεία. Η διαβίω εκπαίδευση εμφανίζεται επιτακτικά στο προσκήνιο και ως εκ τούτου η γνώση τίθεται τη δευτερεύουσα μοίρα, αφού περιθωριοποιείται το γνωστικό αντικείμενο. Τα ΑΕΗ μετατρέπονται σε κέντρα κατάρτισης τύπων, την καλύτερη των περιπτώσεων, και η συγκροτημένη εκπαιδευτική διαδικασία σε συνδυασμό με την ερευνητική δραστηριότητα υποβιβάζεται. Τώρα ποια έρευνα μιλάμε η άδεια της χορηγίας καθίσταται στοιχείο βασικό για τη λειτουργία των ΑΕΗ. Και οι εκπαιδευτικοί ερευνητές που αναλώνονται στο να κυνηγούν ιδιωτικά κεφάλαια, να προσελκύσουν ιδιωτικά κεφάλαια, παραβλέποντας ουσιαστικά άλλα καθήκοντα και υποχρεώσεις. Το πιο επικίνδυνο βέβαια είναι ότι ο Υπουργός θα ελέγχει το ίδρυμα, καθώς θα επιβάλλει την ερευνητική. Συγκεκριμένα σε κάποια γραφεία του λόγου του Κάστρου και εμείς ως συνδικαλιστικοί φορείς θα παλέψουμε να συνεχίσει να είναι εδώ. Κυρίες και κύριοι, τα όσα θα ακούσετε λέγονται με άκρα περίσκεψη και οδύνη. Και εδώ δεν είναι η κοινωνία η τοπική, κύριε καθηγητά, μέσα στην αίθουσα αυτή σήμερα. Και ίσως έχω ευθύνη και εγώ, που δεν αντελήφθη ότι η πνότη ο συμπολίτης μας, η συμπολίτησά μας, για να ακολουθήσω τη διάκριση της κυρίας η οποία μίλησε προηγουμένως, επίστευα καλοπίστως, αλλά απαντήθηκα ότι οι κινητοποιήσεις δικές μας, οι δικές σας, στον τύπο, οι συνεντεύξεις, θα αρκούσαν να
ευαισθητοποιήσουν την τοπική μας κοινωνία για να είναι σήμερα εδώ.